Περιμένετε, μπαίνω εγώ, μη ρίξετε. Τραβάω βίντεο. Μη ρίξετε. Πέθανες. Γιατί. Πέθανα, εσύ ρε. Και έτσι πέφτει. Το ρίξε με αυτό το σκότωσα ρε. Μας ρίξες ρίξα πάνω. Ναι, πέτυχε. Τώρα δεν μας κερδίζει εγώ. Έτσι είσαι πρώτο. Μάζευε πάλι, ναι. Μάζευε πολεμοφόδια και καλύψου. Ρε, άσε από εκεί. Καλά κάτσε από εκεί. Έλα έτσι. Θα τους διαλύσουμε.